Γεια σας, πείτε κύριο Gamers, εδώ με τον Μάριο. Σήμερα θα παίξουμε mini games στο Teams. Μάρια θα μπούμε. Άμα μας βάλει φυσικά. Περισσότερος θα μας βάλει. Έβαλε Μάριο. Και εμένα με βάλε Μάριο. Πού είσαι Μάριο? Περίμενε θα με δει. Τι είναι λίγο. Το αυτό που ήρθα. Εσύ είσαι αυτός εδώ με μια φάτσα που με κρύβει. Ναι. Εσύ είσαι με μια φάτσα που έχεις τα γόνατα. Μια φάτσα που έχεις τα γόνατα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τζέμ. Εκεί. Θα σου πω εγώ σε ποιον να μπεις. Λοιπόν, θα μπούμε στο... Μαλάκα τι κάνει έτσι. Μην μπεις σε κανέναν γιατί είναι όλα run. Έλα περιμένουμε λίγο, μην μπεις πουθενά, έλα μαζί μου εδώ. Έλα. Δεν σε βάζει στο VIP. Έλα στο τέτοιο ρε. Έλα στα kids. Εκεί που τους άλλους παίκτες με αυτό. Στα kids. Αυτοί οι παίκτες τι είναι αυτό ρε. Μου λες εσύ. Που δεν κουνιούνται κάτι παίκτες ρε. Που λέγονται Archer Assassin από πάνω. Έλα εδώ, έλα εδώ. Σε βλέπω ρε, όχι σε αυτά ρε, στα άλλα απέναντί σου. Από εδώ. Τι ηλίθεια. Κάτσε, στάσε, θα έρθω εγώ. Εδώ, με βλέπεις. Με βλέπεις. Πας καλά παιδί μου. Ω, σου κάνει καμπάκι μια. Ρε πια σου κάνει καμπάκι ρε. Ω καλά έφυγε. Έλα εδώ. Αυτό το κοπρός και λέω κάνει έτσι μόνο τόση ώρα. Λοιπόν, άκου τώρα, πάμε να βρούμε κανένα θα κάνουμε και κανένα καμάκι λέω. Λοιπόν. Γάμο το. Μαλάκα δεν έχει φορτώσει κανένα, πάμε πάλι πίσω. Έλα μαζί μου, το βλέπεις. Εδώ ρε. Εδώ ρε Πακιστάν. Εδώ ρε. Σου που είσαι. Ω, το γουρούνι που κοιτάει τον υπερπέραν. Στο γουρούνι. Τι, να μας γράφει κι όλους τους quest και δεν μπορώ να δω που είσαι. Εσύ που είσαι? Ποιο? Ποιο ρε? Να σε βλέπω. Στα νούφαρα που τα ηλίθιε. Πίσω σου κάτι νούφαρα και κάνε jump. Σε λίγο άσχετος όμως. Γιατί γι' αυτό οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν τη γέφυρα, όπως βλέπετε, οι λογικοί άνθρωποι σαν και εμένα. Πού είναι η γέφυρα? Πω. Ωραία φίλε, τώρα κόλλησα. Α, έχει νερό εδώ πέρα, εντάξει έρχομαι. Έχει νερό εδώ πέρα, δεν ξέρω. Πω, το κατάλαβε το παιδί, έλα παιδί μου, μπράβο. Το κατάλαβε, πω, επίτευγμα. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κανένα mini game τώρα, μου σας πω στο ξύλο γιατί έχεις και ωραία φάτσα τα ξύλο. Μωρέ, εσύ είσαι, Είσαι έτοιμος, είσαι. Πολύ χαμέλα. Παμέλα. Πάμε σκύλι πάλι. Αμάι. Λέω στο τώρα, ξέρε. Δεν πας γρήγορα. Επειδή τρέχω. Ή εσύ κασάρεις. Ω, να βγήκε ένα join. Μπείτε όλοι ρε. Στο join μπες. Ω, μπήκα. Όχι ρε. Στο join μπες. Μπες γρήγορα ρε. Είμαι πράσινος. Έλα, άμα προλάβεις θα μπεις πράσινος. Μπήκες. Όχι, δεν μ' αφήνει. Έλα, δίνει. Τι χρώμα είσαι? Γαμώ σου μπλε. Δεν το καταλαβαίνεις. Εδώ σου λέει team blue. Όχι ρε γαμώ το. Green. 7 green, yes. Την καλύτερη ομάδα πάντα με τους γαμιάδες. Πού είσαι βλάκα, δεν σε βλέπω. Παίξει καλά, να σε βρω να σε σκοτώσω. Ναι. Γιατί? Δεν σε σκοτώνω ρε. Σε σκοτώνω πιο άνετα από σε σκοτώνω καθένας. Φίλε, έχω 2 VIP στην ομάδα μου. Έχεις ιδέες? Όποιος περιμένει να μισό λεπτό θα μου κάνει. Κάτσε τώρα. Λοιπόν, για άλλη μια φορά η ομάδα... Α, όχι, δεν είσαι κόκκινες. Βλάκα, ακούω γεμίσει, γιατί περιμένουμε να μου είσαι. Α, από δίπλα μου είσαι ρε. Γύρνα λίγο προς τη μούρη, προς την άλλη μεριά. Προς την άλλη. Γεια ρε πίτ. Ναι, αυτό θα το κάνω survival ρε. Πάμε το σκάμε multiplayer master να τους μαγέψουμε ρε. Σε ένα λεπτό. Λοιπόν, εγώ δεν παίζω, έλα ρε, ξεκόλλα, ηλίθεια. Γίνεται το chat, ηλίθεια. Ξεκόλλα, βλάκα, περιμένουμε, έλα. Σπάνια μας την ηλίθεια.